9 Αυγούστου 1821. Οι Τούρκοι θα επιχειρήσουν μία από τις συνηθισμένες εξόδους τους για ανέβρεση τροφής. Δεν γνωρίζουν όμως ότι σύντομα θα εμπλακούν σε μία μάχη που θα κρίνει τη μοίρα της Τριπολιτσάς και ολόκληρης της Επανάστασης. Ο Κολοκοτρώνης ξέρει πως είναι η ώρα να τους δώσει το αποτελεσματικό χτύπημα και ετοιμάζει τους στρατιώτες του για την επικείμενη μάχη. Βολευτείτε στις θέσεις σας και ακολουθήστε μας σε αυτό το ταξίδι στο χρόνο. 3 μήνες έχουν περάσει από την καθοριστική μάχη του Βαλτετσίου και οι Έλληνες, έχοντας κατατροπώσει τους Τούρκους, ανοίγουν το δρόμο για την κατάκτηση της Τριπολιτσάς, που αποτελεί το κέντρο των Οθωμανών στο Μοριά. Απότερος σκοπός τους είναι, μέσω της πολιορκίας του κάστρου, να διώξουν τους Τούρκους από την Πελοπόννησο και φυσικά να αποτινάξουν τον αβάστακτο πλέον Οθωμανικό ζυγό. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, επικεφαλής των Ελλήνων, έχοντας υποδείξει την κέρια σημασία της Τριπολιτσάς, φτάνει έξω από αυτή στις αρχές Αυγούστου, ενώ η πολιορκία της πόλης έχει ήδη ξεκινήσει. Οι Έλληνες, εξαιτίας της απουσίας πυροβολικού, δεν μπορούν να επιτεθούν στο κάστρο και έτσι στοχεύουν στον πλήρη αποκλεισμό του μέχρι να τελειώσουν οι προμήθειες των Τούρκων, εξαναγκάζοντάς τους έτσι σε παράδοση. Οι πολιορκημένοι, κατά τη διάρκεια της νύχτας, πραγματοποιούσαν συχνά εξόδους για εξέβρεση τροφίμων, εκμεταλλευόμενοι το χαλαρό κλειό της πολιορκίας. Μόλις φτάνει όμως ο Κολοκοτρώνης, αντιλαμβανόμενος ότι κάτι τέτοιο δεν μπορεί να συνεχιστεί, διατάζει τη διάνοιξη Γράνας, πολεμικού χαρακόμματος δηλαδή, από την οποία πήρε και το όνομά της η μάχη. Η Γράνα έχει βάθος 1 μέτρο και πλάτος 2 μέτρα και εκτείνεται από το χωριό Μπεντένη μέχρι και το λόφο που βρισκόταν κοντά στο χωριό Λουκά, όπου ήταν οχυρωμένος ο οπλαρχηγός Ιωάννης Νταγρές. Χάρη στην πολύτιμη βοήθεια 200 χωρικών της περιοχής, μέσα σε μόλις 3 μέρες, μια Γράνα 700 μέτρων σκάπτεται ώστε να εμποδίζει τον ανεφοδιασμό των πολιορκημένων της Τριπολιτσάς. Λίγες μέρες μετά τη διάνοιξη του χαρακόμματος, το βράδυ της 9ης προς 10η Αυγούστου, μια τουρκική δύναμη υπό τον Κεχαγιά Μπέι, αποτελούμενη από 5.000 στρατιώτες, βγαίνει από την Τριπολιτσά με κατεύθυνση προς τα γύρω χωριά για αναζήτηση τροφίμων. Οι Τούρκοι πιστεύουν ότι θα καταφέρουν εύκολα τον ανεφοδιασμό τους για ακόμη μια φορά, ωστόσο δεν είναι σε θέση να υπολογίσουν καθόλου την αντίδραση των Ελλήνων. Το τουρκικό στράτευμα διαιρείται σε 2 τμήματα. Το πρώτο τμήμα, αποτελούμενο από 3.000 στρατιώτες, αφού περνάει τα βουνά στα ανατολικά, φτάνει στο χωριό Λουκά, από το οποίο αρπάζει πολλά ζώα. Το δεύτερο τμήμα περνάει παραπλεύρος της Γράνας, από μέρος που δεν είχε σκαφτεί ακόμα, και λαιλατεί τα χωριά Λουκά και Τσιπιανά, παίρνοντας πολλά ζώα επίσης. Επειδή δεν έχει εξακριβωθεί ιστορικά η από κοινού ή κατά μόνας συνέχεια των 2 σωμάτων, το πιθανότερο είναι ότι μετά τη λαιλασία του Λουκά τα 2 σώματα συνενώθηκαν ξανά. Αμέσως μετά, Τούρκοι πεζοί και υπείς ξεκινούν επίθεση εναντίον των 200 αντρών του Ιωάννη Νταγρέ που ήταν οχυρωμένοι στο λόφο ανατολικά της Γράνας. Οι Έλληνες πολεμούν γενναία, αλλά η τεράστια αριθμητική υπεροχή των Τούρκων δεν μπορεί να παραβλεφθεί. Ο τραυματισμός 20 αντρών και η απώλεια άλλων 27 αναγκάζουν τον Νταγρέ να υποχωρήσει σε μια σπηλιά γνωστή και ως η τρύπα του Μπουρμπούνα. Εξαντλημένοι πλέον, βρίσκονται σε απελπιστική κατάσταση, τελείως αποκλεισμένοι και χωρίς υποστήριξη. Ο Κολοκοτρώνης, κατανοώντας την κρισιμότητα της κατάστασης, διατάζει τον Δημήτριο Πλαπούτα και άλλους οπλαρχηγούς να πάρουν άμεσα θέσεις μάχης μέσα στη Γράνα, ενώ ένα δεύτερο σώμα οχυρώνεται πίσω από τους φράχτες εγγύς αμπελιών. Πράγματι, 2.000 άντρες, εκτελώντας τις διαταγές του Κολοκοτρώνη, καταλαμβάνουν τις υποδεδειγμένες θέσεις και ξεκινούν να βάλουν εναντίον των Οθωμανών. Ταυτόχρονα, ο Κολοκοτρώνης διατάζει τον Δημήτριο Υψηλάντη να κάνει επίθεση στους πολιορκημένους της Τριπολιτσάς, δημιουργώντας αντιπερισπασμό ώστε αυτοί να μην μπορέσουν να βοηθήσουν τα 2 σώματα των Τούρκων στη Γράνα. Στη συνέχεια, στέλνεται μικρή ομάδα αντρών ως βοήθεια στον Νταγρέ. Ο Αλί Μπέης, επικεφαλής των Τούρκων, έχοντας παγιδεύσει τον Νταγρέ στη σπηλιά, αντιλαμβάνεται την επερχόμενη παγίδα των Ελλήνων και φοβούμενος ότι θα περικυκλωθεί, υποχωρεί προς την Τριπολιτσά. Φτάνοντας όμως στη Γράνα, οι οχυρωμένοι Έλληνες με επαναλαμβανόμενες βολές δημιουργούν τεράστιες απώλειες στους εκτεθειμένους και απροστάτευτους Τούρκους. Εκείνη τη στιγμή,
ο Γιάννης Δαγρές βγαίνει από τη σπηλιά και επιτίθεται λυσαλέα στις πίσω γραμμές των Τούρκων που δέχονται χτυπήματα από παντού και πλέον έχουν ως μοναδική ελπίδα τους τη βοήθεια από την Τριπολιτσά. Ένα σώμα Τούρκων, κλεισμένο στο κάστρο, επιχειρεί εξόρμηση και επιτίθεται στον Υψηλάντη προκειμένου να ανοίξει το δρόμο για τη Γράνα. Οι Έλληνες όμως, ξεχυλίζοντας από απαράμιλο θάρρος και ανδρεία, ρίχνονται στη μάχη και αποκρούουν τις αλλεπάλληλες επιθέσεις των Οθωμανών. Παράλληλα, ο Κολοκοτρώνης φροντίζει να μετακινείται από το ένα μέτωπο στο άλλο, ώστε να εμψυχώνει τους στρατιώτες του και να συντονίζει την άμυνα, καθώς η πτώση του ενός μετώπου συνεπαγόταν αυτόματα την ήττα του άλλου. Οι Τούρκοι στο βόρειο μέτωπο, φοβούμενοι πως θα αποκλειστούν εντελώς, χάνουν τη συνοχή τους και τρέπονται σε άτακτη φυγή, προσπαθώντας να περάσουν μαζί με τα ζώα που είχαν μαζέψει τη νύχτα μέσα από τη Γράνα που βρισκόνταν οι Έλληνες. Μέσα στη σκόνη και τον καπνό του πολέμου, εκατοντάδες Τούρκοι παγιδεύονται, ενώ οι Έλληνες τους χτυπούν ανελιπώς, προκαλώντας τους τρομακτικές απώλειες. Εν τέλει, καταφέρουν να περάσουν τη Γράνα και υποχωρούν κακήν κακώς προς την Τριπολιτσά, έχοντας δεχτεί 400 απώλειες. Το σημαντικότερο όμως ήταν πως δεν καταφέραν να πάρουν μαζί τους τα ζώα και τα εφόδια που θα τους εξασφάλιζαν την επιβίωσή τους στο πολιορκημένο κάστρο. Ο Κολοκοτρώνης, αποδεικνύοντας ακόμα μία φορά την τεράστια πολεμική του εμπειρία, συντόνισε τους Έλληνες που πέτυχαν μία καθοριστική νίκη και έτσι οι Τούρκοι δεν είναι σε θέση να επιχειρήσουν ξανά έξοδο για ανέβρεση τροφίμων. Τα πράγματα για τους πολιορκημένους, οι οποίοι έχουν κυριευτεί από απόγνωση, δυσκολεύουν και όσο ο κλειός φύγει, η παράδοση μετατρέπεται σε μονόδρομο. Ένα μήνα μετά, η κατάσταση στην Τριπολιτσά είναι απελπιστική. Η έλλειψη τροφίμων και η ανέχεια έχει εξασθενήσει τους Τούρκους, ενώ η επιδημία έχει ξεκινήσει εντός των τυχών του κάστρου και πλέον ξεκινούν οι διαπραγματεύσεις περί παράδοσης τους υπό όρους, χωρίς όμως κάποιο αποτέλεσμα ακόμα. Στην ελληνική πλευρά, η άφιξη 3 πυροβόλων στην Τριπολιτσά ως ένδειξη προσφοράς από φιλέλληνες αναπτερώνει το ηθικό των στρατιωτών, καθώς αυτά θα χρησιμεύαν στην πολιορκία του κάστρου. Τα πυροβόλα ξεκίνησαν να βάλουν ακατάπαυστα. Δεν προκαλούν σημαντικές ζημιές, όμως αυξάνουν σημαντικά τις ελπίδες των Ελλήνων, ενώ αποθαρρύνουν περαιτέρω τους πολιορκημένους Οθωμανούς. Η κατάσταση των διαπραγματεύσεων παραμένει στάσιμη, μέχρι που οι Αλβανοί του κάστρου, ύστερα από συμφωνία με τον Κολοκοτρώνη, αποφασίζουν να υποχωρήσουν. Τη μέρα της 23ης Σεπτεμβρίου προκαλείται τεράστια αναστάτωση από αυτή την απόφαση, αφού οι Οθωμανοί ολοένα και λιγόστευαν. Το αποτέλεσμα ήταν να μείνει αφρούρητο ένα κανονοστάσι της πύλης της ναυπλίας. Με σβέλτες κινήσεις, 50 Έλληνες σκαρφαλώνουν γρήγορα την αφύλακτη πύλη και υψώνουν την ελληνική σημαία ώστε να ακολουθήσει όλος ο ελληνικός στρατός. Πράγματι, οι Έλληνες μπαίνουν στην Τριπολιτσά και ορμάνε αλίπητα στους Τούρκους, πλην φυσικά στους Αλβανούς, με τους οποίους είχαν συμπράξει συμφωνία. Οι Τούρκοι βρίσκονται απροετοίμαστοι για την επίθεση και ανήμποροι να οργανώσουν μία αποτελεσματική άμυνα. Σκληρές οδομαχίες ξεκινούν σε κάθε γωνιά της πόλης. Οι Έλληνες διαλύουν σε όλη την πόλη τις απέλπιδες προσπάθειες αντίστασης των ξαφνιασμένων Τούρκων. Σύντομα, κάθε άμυνά τους κάμπτεται και οι Έλληνες καταλαμβάνουν την πόλη. Αυτό που ακολούθησε ήταν κυριολεκτικά μια τρομακτική σφαγή. Μέσα σε 3 μέρες οι Έλληνες θανάτωσαν χιλιάδες Τούρκους, ανάμεσα στους οποίους και πολλούς αμάχους. Ο Κολοκοτρώνης και οι άλλοι οπλαρχηγοί προσπάθησαν να σταματήσουν τις ανελαίτες σφαγές, όμως το μίσος που διέπνεε τους Έλληνες για τους Τούρκους ήταν τεράστιο, καθώς πήγαζε από όλα τα δεινά τα οποία υπέστησαν αυτοί και οι οικογένειές τους. Με την Τριπολιτσά ελληνική, το κέντρο των Οθωμανών έχει πλέον εξαφανιστεί από το χάρτη και όλος ο Μοριάς είναι πλέον ελεύθερος. Το ηθικό των Ελλήνων είναι ακμαίο, ενώ η είδηση της άλωσης φτάνει σε ολόκληρη την Ευρώπη. Οι Ευρωπαίοι μαθαίνουν για τις γεμάτες θάρρος ενέργειες των Ελλήνων, οι οποίοι πολεμούν με επιμονή και τόλμη για την ελευθερία τους. Ως αποτέλεσμα, πολλοί από αυτούς τάσσονται υπέρ της ελληνικής επανάστασης και θέλουν να την υποστηρίξουν έμπρακτα, οικονομικά αλλά και ένοπλα. Ο επίπονος αγώνας των Ελλήνων έχει πλέον εδραιωθεί στον ξεσηκωμένο Μοριά. Η περιμάχητη ελευθερία για την οποία παλεύουν οι Έλληνες με ρίσκο τη ζωή τους δεν απέχει μακριά.